Γεια σας, με λένε Έκτορ Άριας και στο παρακάτω βίντεο θα σας δείξω το συσκευή Metatron Hunter. Στον ιστότοπο του κατασκευαστή μπορείτε να δείτε το λογισμικό Metatron Hunter ή Meta Hunter. Ανοίγοντας το σύνδεσμο του κατασκευαστή θα μπορείτε βρείτε μια εικόνα της συσκευής, μπορούν να δουν μια βαλίτσα και μπορούν επίσης να δουν έναν αισθητήρα που έχει σχήμα ακουστικού βαρικοείας. Πηγαίνουμε στο τέλος του ιστότοπου του κατασκευαστή και στο τέλος της ιστοσελίδας το περιεχόμενο του τι πρόκειται να λάβετε κατά την αγορά του. Συσκευή Metatron Hunter. Αυτό θα λάβετε όταν αγοράσετε τη συσκευή Metatron Hunter που έρχεται σε μια βαλίτσα αλουμινίου, το κουτί, ο αισθητήρας, το ποτήρι της Persona Sia και εδώ βλέπουμε δύο μονάδες flash. Το ασημί κρεμαστό, αυτό είναι αλουμίνιο, αν το βάλεις στο λιμάνι. Το USB δεν έχει πληροφορίες. Αυτό το αξεσουάρ είναι σαν κλειδί αυτοκινήτου, δεν έχει, η λειτουργία δεν είναι. Μεταφέρουν πληροφορίες. Αυτό το αξεσουάρ τη λειτουργία του, αυτό το εξάρτημα σε αυτό το κουτί, η λειτουργία του επιτρέπει για να ξεκινήσει το λογισμικό. Και το άλλο, αυτό στην ανατολική πλευρά με μπλε χρώμα, έρχεται λογισμικό. Σε ορισμένες χώρες που θέτουν περισσότερους περιορισμούς στην αποστολή λογισμικού, δεν θα λάβετε το μπλε χρώμα pendrive γιατί πρόκειται να στείλουμε λογισμικό ως αρχείο λήψης. Και εδώ έχουμε οι προστάτες. Επιστρέφοντας λοιπόν στο προηγούμενο σημείο, αυτά τα δύο κρεμαστά που έχουμε εδώ. Το ασημί είναι σαν κλειδί αυτοκινήτου, επιτρέπει στο λογισμικό να ξεκινήσει και τώρα έχω το Metadrom συσκευή για εμφάνιση, έρχεται και μετακινούμε από τη βαλίτσα για να δείξω τι πρόκειται να λάβεις. Σήμερα μου έκανε μια από τις ερωτήσεις από την Ιταλία, του έδειξα την ιστοσελίδα και του έδειξα συγκεκριμένα αυτή η εικόνα και επειδή με ρώτησε αν αγόρασα τη συσκευή που παρέλαβα, που είναι τι που πρόκειται να λάβετε. Έτσι ώστε να μην υπάρχει αμφιβολία θα δείξω τώρα αυτό εκείνο. Έχουμε εδώ. Θα τα δείξω όλα αυτά αλλά ζωντανά, σκηνοθετικά, θα τα δείξω για να μπορείτε δείτε τι θα λάβουν όταν αγοράσουν τη συσκευή. Εδώ έχουμε το κουτί. Μέσα στο κουτί μπαίνει η βαλίτσα, οπότε η πρώτη σύσταση μην πετάτε αυτό το κουτί, κρατήστε το, γιατί αν πρόκειται να ταξιδέψετε είναι σημαντικό για την προστασία του. Συσκευή, αποθηκεύστε την και ονομάστε την, οι Metatron γράφουν Metatron, αλλά πρέπει αποθηκεύστε το κουτί. Οποιαδήποτε στιγμή, για παράδειγμα, εάν πρόκειται να επισκεφτείτε ένα μέλος της οικογένειας για θεραπεία. Ένα μέλος της οικογένειας θα ταξιδέψει εκτός χώρας, όποια και αν είναι η κατάσταση, αντί να κοιτάξει τη βαλίτσα. Αυτό το αξεσουάρ έχει αέρα, έχει μικρές μπάλες αναερόστατα, αυτό πρέπει επίσης κρατήστε το μέσα στη βαλίτσα σας, μην το πετάτε στα σκουπίδια, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θα ταξιδέψουν με αεροπλάνο από τη μια χώρα στην άλλη για διακοπές με την οικογένεια τους, για παράδειγμα, και θέλουν. Φορέστε τη συσκευή για θεραπεία. Στη συνέχεια τοποθετούνται, χρησιμεύουν ως προστασία έναντι να φυσά, πέφτει, είναι απορρόφηση. Προχωράμε τότε. Εδώ έχουμε
Να βεβαιώνεστε πάντα ότι είναι στραμμένο προς τα επάνω, γιατί κοιτάξτε τη βαλίτσα, εδώ είναι το καπάκι. Μην το ανοίγεις ανάποδα, πρόσεχε με αυτό, έτσι έχει. Ανοίξτε τη βαλίτσα και θα δείξω καθένα από τα στοιχεία. Πρώτα. Meta-Janter ή Metatron Janter. Εάν αγοράσετε το Meta-Janter μπορούμε επίσης να παραδώσουμε το λογισμικό. Metatron Janter, έχουμε και τα δύο λογισμικό. Η διαφορά είναι ελάχιστη. Εδώ έχουμε το πρώτο στοιχείο, αυτό θα λάβετε. Τώρα. Θα σου δείξω το καλώδιο. Αυτό το καλώδιο συνδέεται, αυτό το καλώδιο το συνδέει με τον υπολογιστή. Και η σύνδεση είναι πολύ απλή, εδώ θα τη συνδέσω, έχει μόνο μία θέση. Δεν υπάρχει πιθανότητα λάθους ή σύγχυσης, δεν υπάρχει πρόβλημα. Καμία επιπλοκή μέχρι στιγμή σε αυτό το θέμα. Τώρα. Το κύπελο αντίχησης. Εδώ έχουμε το κύπελο αντίχησης που είναι ένα πολύ σημαντικό αξεσουάρ. Στο εγχειρίδιο υπάρχει η περιγραφή των λειτουργιών, όχι τώρα δεν πρόκειται να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά έχει διπλή λειτουργία, επιτρέπει τη μέτρηση, δηλαδή συλλαμβάνει πληροφορίες, μετράει σαν αισθητήρας και επίσης στέλνει πληροφορίες. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μπορείτε να δείτε το εγχειρίδιο, μπορείτε να δείτε τα βίντεο στο κανάλι μου. Ψάξτε για τα βίντεο, τα έχω ταξινομημένα ανά γλώσσα. Εκεί θα δείτε πολλά βίντεο από όλες αυτές τις συσκευές. Απαντώντας σε ερωτήσεις σχετικά με το τι είναι και πώς χρησιμοποιούνται. Και έχω επίσης προχωρημένα μαθήματα για όσους θέλουν να μάθουν περισσότερα σε βάθος. Έτσι, αυτό για το οποίο μίλησα πριν, αυτό είναι σαν ένα κλειδί αυτοκινήτου. Μην προσπαθήσετε να το βάλετε στο πορτογαλικό USB και να το διαβάσετε. Προσπαθήστε να δείτε γιατί θα φαίνεται ότι δεν έχετε πληροφορίες, επειδή είναι κρυμμένες. Αυτό είναι σαν ένα κλειδί αυτοκινήτου, επιτρέπει στο λογισμικό να ενεργοποιηθεί. Πρέπει να το φροντίσεις πολύ, πρέπει να το φροντίσεις πολύ. Γιατί χωρίς αυτό το λογισμικό δεν λειτουργεί. Οπότε θα το αφήσουμε εδώ. Και τώρα. Πάω να βγάλω το βίντεο του κύπελου αντίχησης. Πάω να βγάλω το βιολογικό επαγωγέα. Εδώ έχουμε το εισαγωγικό βίντεο. Και η προκλητική δυνατότητα βίντεο που έρχεται. Ρυθμίζεται αυτόματα. Μπορείτε να δείτε εδώ, αυτόματη ρύθμιση. Για άτομα που έχουν μέγεθος κεφαλιού είναι διαφορετικό. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν μικρότερα, μεγαλύτερα κεφάλια. Τότε η ρύθμιση είναι αυτόματη. Όταν το βγάζετε, να το αντιμετωπίζετε πάντα με προσοχή. Πάντα χωρίς βιασύνη, εδώ δεν χρειάζεται να βιάζεσαι. Και μετά να κρατάς τα πάντα στο χερούλι, το ίδιο. Ας ελπίσουμε να ακολουθήσουμε τις ίδιες γραμμές του πάσο. Έτσι η συσκευή έχει μεγαλύτερη αντοχή. Δίπλα, εδώ είναι ένα σχέδιο, θα το μεγεθύνω. Για να δούμε, μπορείτε να το δείτε εκεί. Εκεί είναι. Ας δούμε αν μπορεί να φανεί. Μόλις φάνηκε εκεί. Ορίστε, θα με δουν. Είναι σαν ένα εικονίδιο σε σχήμα ακουστικού βαρικοΐας. Και τώρα το κύπελο αντίχησης. Εδώ είναι το βίντεο εισαγωγής.
Το καλώδιο στον υπολογιστή. Και το κύπελο αντίχησης. Πρέπει να κοιτάξετε το κύπελο αντίχησης. Και έχει ένα βέλος προς τα πάνω. Ένα βέλος. Αυτό πρέπει πάντα να αντιμετωπίζετε με ψυχραιμία. Χαλαρή, χωρίς πίεση. Αυτό έχει μόνο έναν τρόπο εισόδου. Σε αντίθεση με το εισαγωγικό βίντεο. Μπορώ να το γυρίσω και μπαίνει μέσα. Είναι πιο εύκολο να συνδεθείτε. Αυτό, το κύπελο, πρέπει να κοιτάξουμε ψηλά και ένα βέλος. Και το βέλος δείχνει προς τα πάνω. Και έτσι εμείς, κοιτάζοντας ψηλά το βέλος. Συνδέεται αμέσως. Μια άλλη σύσταση. Όταν βγάζετε τα καλώδια, μην τα ταιριάζετε. Πάρ' το πίσω έτσι. Αλλά μην κινηθείτε στα πλάγια. Αν είναι να βγάλουν το φλιτζάνι, το παίρνουν και το ρίχνουν. Και αν πρόκειται να το συνδέσουν, σπρώχνουν, χωρίς όμως να ζορίζουν. Έτσι. Έχουμε το εισαγωγικό βίντεο. Το κύπελο και το καλώδιο συντονισμού. Εδώ είναι. Προκλητικό βίντεο. Το κύπελο αντίχησης. Και το καλώδιο. Για το λογισμικό Metatron. Η συσκευή Metatron μπορεί να λειτουργήσει. Χρειαζόμαστε 2 θύρες USB. 2 θύρες USB. Και μπορείτε να συνδέσετε τη συσκευή Metatron στον υπολογιστή. Και στα επόμενα βίντεο θα σας δείξω πώς συνδέεται, πώς ξεκινά. Εδώ έχετε ένα κουμπί. Είναι σημαντικό μετά τη σύνδεσή του στον υπολογιστή. Πρέπει να πατήσετε το κουμπί και τα φώτα θα ανάψουν. Αλλά θα το δείξω σε άλλο βίντεο. Η σύνδεση με τον υπολογιστή. Πώς εγκαθίσταται το λογισμικό και πώς ξεκινά το λογισμικό. Πώς να δημιουργήσετε την πρώτη εγγραφή της πρώτης προσοχής. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες για τη συσκευή Metatron Handheld, μπορείτε να δείτε την περιγραφή αυτού του βίντεο. Θα βρουν τον αριθμό τηλεφώνου μου και το email μου. Μπορείτε να μου γράψετε. Εμάς πριν από 10 χρόνια. Είμαστε μια ομάδα θεραπευτών που είναι αφοσιωμένοι στη διάδοση αυτών των θεραπείων. Και πραγματοποιούμε μαθήματα σε πολλές χώρες. Και έχουμε ομάδες θεραπευτών οργανωμένες ανά γλώσσα. Εάν θέλετε να εγγραφείτε, αυτές οι ομάδες είναι ανοιχτές. Εάν θέλετε να εγγραφείτε για να γνωρίσετε άλλους θεραπευτές που διαθέτουν αυτήν τη συσκευή, γράψε μου. Συστήνονται. Μου λένε το όνομα, τη χώρα, τη γλώσσα. Και τα εισάγουμε στην ομάδα μας WhatsApp που είναι απευθείας από τον κατασκευαστή. Και έτσι μπορούν να έρχονται σε επαφή με θεραπευτές που διαθέτουν αυτές τις συσκευές. Πάνω από 10 χρόνια πριν. Δουλεύω με αυτήν την εταιρεία για περισσότερα από 10 χρόνια. Χρησιμοποιώ αυτές τις συσκευές. Για χρόνια το χρησιμοποιούσα στο θεραπευτικό μου κέντρο. Και θα έχουν τη δυνατότητα να έρχονται σε επαφή με άλλους θεραπευτές που διαθέτουν αυτές τις συσκευές. Καλή σου μέρα!